ταξίδι είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία που θα μπορούσε να έχει κάποιος για να μπορέσει να συνειδητοποιήσει ή ακόμα και να επιβεβαιώσει πως σε οποιοδήποτε σημείο του πλανήτη κι αν βρεθεί, όλοι οι άνθρωποι μοιραζόμαστε τους ίδιους φόβους, τις ίδιες ανησυχίες, τους ίδιους προβληματισμούς και έχουμε τη δύναμη να αγαπάμε το ίδιο δυνατά. Σήμερα ξεκίνησα από Κορώνιο, πήγα παραλιακά μέχρι Καλαμάτα, έκανα σύνολο μια μισή ώρα στην Καλαμάτα, πήγα στις 2 την καινούρια και την παλιά το Μαγνητικό, της Κρήτης, ανέβηκα πάνω στο κάστρο. Καλημέρα. Είμαι πάνω στο κάστρο της Καλαμάτας, χτισμένο σε ένα λόφο πάνω από την πόλη και βλέπει από τη μία πλευρά μέχρι τον κόλπο της Καλαμάτας κάτω και προστατεύει παράλληλα και το πέρασμα από το βουνό του Ταΐγετου. Πήγα από ένα δρόμο πρότεινο Μαγόλη. Πού είσαι άρχοντα μου? Έλα εδώ ρε. Στο δρόμο από Θουριά προς Γεωργίτση που είμαι, σε κάποια φάση θα συναντήσετε αυτή την εκκλησία. Είναι μια εκκλησία μέσα στο βράχο. Μετά από Νιοχώρη, σε ένα μικρό δρόμο προς Γεωργίτση, είχα ανέβει αρκετά ψηλά, είχα θέα όλα τα βουνά από κάτω. Σε κάποια φάση στο μικρό δρόμο μετά από τον Νιοχώρη που φτάνει στη Γεωργίτση, τρίτα ζώνη, ευτυχώς κάτι είχε περάσει ένα μάτι πιο πριν και είχε κάνει ροβιές και έτσι μπορούσα να περάσει χωρίς να πρέπει να ανέβω στο ζωνισμένο. Είμαι στο Μιστρά, λίγο έξω από τη Σπάρτη και πίσω μου είναι το κάστρο του Μιστρά με την καστροπολιτεία η οποία είναι χτισμένη πάνω στο λόφο. Δυστυχώς δεν θα μπω μέσα να το δω για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι ότι άργησα λίγο, περίπου 2 ώρες, είναι 5 η ώρα και κλείνει στις 3, αλλά και να μην αργούσα. Το εισιτήριο είναι 12 ευρώ, το οποίο εντάξει, για μένα δεν είναι προσβάσιμο. Σήμερα ευελπιστώ ότι θα έχω φτάσει στην αρχή της Μάνης, κάπου κοντά στη Στούπα Μεσσηνίας. Ο καιρός δεν είναι τόσο καλός, ελπίζω να μην βρέξει. Αυτά. Κάτι εδώ προτιμάς τώρα. Κάτι εδώ προτιμάς. Οπότε είναι εντύπωση ότι ο Μανώλης μου έκανε να ανέβω με τα πόδια. Ναι, αν μου το είπε. Είμαι στον Γκεάδα. Είναι αυτή η μαύρη τρύπα εδώ μέσα. Και εδώ λέγεται ότι πέταγαν τα βρέφη.
Καλημέρα. Αυτή είναι η όμορφη Καρδαμήλη. Έφτασα χθες το βράδυ εδώ. Δεν αναγκάστηκα. Έκανα ένα μικρό λαχάκι και οδήγησα βράδυ. Και αφού δέχτηκα την στάνταρ παρατήρηση για το γένος του χωριού, είναι η Καρδαμήλη, είναι φιλικό, δεν είναι το Καρδαμήλη. Τα παιδιά εκεί μου κέρασαν ένα καφέ και μου δείξαν ένα σημείο για να πάω να στήσω τη σκηνή μου και από εδώ αρχίζει η Μάνη. Είμαι στο ακροτήρι Τέναρο, στη Μάνη, παρκάρεις πιο πάνω και υπάρχει ένα μονοπάτι περίπου 2 χιλιόμετρα, είναι ένα μισάωράκι με τα πόδια για το Φάρο. Και ακόμα έχει. Έμεινα στο Γήθιο μέχρι αργά και άρχισε βροχή και οι ντόπικοι μου είπαν να έρθω στο νησάκι του Φάρου για να κατασκηνώσω. Μου είπαν ότι δεν θα με ενοχλήσει κανείς εδώ. Μαζέψω, φτιάξω καφεδάκι και να προχωρήσω. Λοιπόν, είμαι στην καστροπολιτεία της Μονεμβασιάς. Είναι όλα χτισμένα πάνω σε αυτό το βράχο. Είναι πάρα πολύ όμορφο μέρος. Πέτρινα, όλα παραδοσιακά. Είναι πάρα πολύ τουριστικό μέρος. Με το που μπαίνεις μέσα στην πόλη έχει καφενεδάκια, μαγαζάκια, εστιατόρια. Στην πλατεία της κάτω πόλης φυσικά υπάρχει το περίφημο κανόνι της Μονεμβασιάς.
Βαζίρι εδώ βρέθηκε κοντά στο 1100 μια εικόνα της Παναγίας πάνω στο βράχο, η οποία πιστεύετε ότι την έφταξε ο Ευαγγελιστής Λουκάς, και από τότε έγινε εδώ η μονή. Καλημέρα από Λεωνίδιο. Καλούς δρόμους να έχεις, φίλε. Εδώ είναι η μοτοπαρέα Λεωνιδίου. Κλασικά και να έχουμε πρώτα καφεδάκι. Και πρώτα καφεδάκι και μετά τα υπόλοιπα. Καφεδάκι. Greek way πάντα. Ρατζολάκι για το παιδί. Στο Λεωνίδιο που βρίσκομαι και με φιλοξενεί μοτοπαρέα, ακόμα μιλάν τσακώνικα. Την έχουνε παντού αυτή τη διάλεκτο, με τη μετάφραση. Καλώς ήρθαμε στο Λεωνίδιο. Το Ναύπλιο ήταν η πρώτη πρωτεύουσα του νεοσύστατου ελληνικού κράτους και πίσω μου ακριβώς βρίσκεται η πρώτη βουλή των Ελλήνων. Καλημερίζω. Έφυγα σήμερα το μεσημεράκι από Ναύπλιο, όπου ήμουνα με τον Φάνη, με φιλοξένησε ο Φάνης, και 30 χιλιόμετρα μετά είναι
το αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου, το ιερό του Ασκληπιού του γιατρού της εποχής.